Τι συμβαίνει, παιδί μου? Δεν έχει χαρτί. Δεν σου έχω πει να κοιτάς αν έχει χαρτί πριν κάτσεις? Γιατί δεν κοίταξες? Κάτσε εκεί τώρα να υποστείς τις συνέπειες των πράξεών σου. Μπαμπά, εντάξει, βρήκα χαρτί. Όταν κάνεις κάτι που δεν πρέπει ή δεν κάνεις κάτι που πρέπει, υπάρχει κάτι που λέγεται συνέπειες των πράξεων. Αυτές οι συνέπειες των πράξεων είναι πολύ εκνευριστικές. Οι συνέπειες ή έρχονται αμέσως ή κρατάνε μέρες ή τις πληρώνουν άλλοι. Εντάξει, κατάλαβα. Πάλι δεν θα έρθεις να τις δεις. Πώς τη μία τους ακυρώνεις το ταξίδι για το Παρίσι, την άλλη τις ξεχνάς τελείως. Τι να σου πω, αν νομίζω ότι αυτή είναι συμπεριφορά πατέρα προς τις κόρες του... Εμείς οι υπόλοιποι που θα φάμε ψωμοτήρι αντί για γεμιστά. Εντάξει, σήμερα θα φάμε ελαφριά. Τι κλειδώνεις, Βίκυ μου, άνοιξε. Άνοιξε, είπα. Γιατί με κοιτάς έτσι τρομοκρατημένη? Επειδή δεν ήξερες τι συνέβη στο Λυκαβητό, Βγες έξω. Βγες έξω να συζητήσουμε πολιτισμένα. Με τον πολιτισμό των ασδέκων που κάνουν ανθρωποθυσίες. Βγες έξω, χορτσάκι μου, είπα. Θα βγω όταν ηρεμήσεις. Δεν είσαι ήρεμη, Ελένη μου. Είμαι ήρεμη, βγες έξω αμέσως, είπα. Όχι, όχι. Δύο κουβεντούλες θα πούμε μόνο. Με αυτό το ύφος δολοφόνου που έχεις, εγώ δεν βγαίνω. Βίκυ, βγες έξω, αλλιώς. Αλλιώς, τι θα κάνεις? Τι θα κάνω? Ελένη! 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 Μου έσπασες το αμάξι, γαμώτο! Σου σπάσα το αμάξι, τίποτα δεν σου σπάσα, τώρα θα δεις. Ελένη! Να, γι' αυτό δεν σου λέω τίποτα. Γιατί άμα σε πιάσει, κάνεις σαν τρελή. Εγώ μπορεί να κάνω σαν τρελή. Μαμά μου! Αλλά κι εσύ είσαι μια ψεύτρα. Ήμουνα μικρή. Και 30 φιλένια. Ναι. Και ήθελα να σου μοιάσω. Χτένιζα τα μαλλιά μου σαν και σένα, μιλούσα σαν και σένα. Και πήγες και με το αγόρι μου σαν και εμένα, Μπράβο, θα το θυμάμαι. Ελένη, τι κάνεις? Ελένη! Σου να μικρή. Τι μαλακίες είναι, τι λέει το σαγάνι του ψαρά? Έτσι είπε τα αφεντικό. Όχι, θα γίνει θαλασσινό σοφρίτο, είναι πιο ωραίο. Διονύση, θέλω να σου μιλήσω. Μισό λεπτό να επεξεργάζομαι τον κατάλογο. Και εγώ θέλω να επεξεργαστώ τα χάλια μας. Συγγνώμη, Φώτη. Κάντε δουλειά σου. Εγώ θα κάθομαι εδώ ήσυχα και θα ακούω. Ναι, δεν ξανέρχομαι και επιστρέφει σε 10 λεπτά. Διονύση, Ορίστε. με τι δικαίωμα είπες στην Ελένη και το Λυκαβητό? Αυτά μας φάγανε. Θάρρος, η αλήθεια και κολοκύθια στο πάτερο. Δεν βοήθησες κι εσύ καθόλου. Ενώ εσύ βοήθησες πολύ. Της τα είπες όλα χαρτί και καλαμάρι. Τι να έκανα, θα με βασάνιζε μέχρι να ομολογήσω. Αλλά εντάξει, δεν έγινε και τίποτα. Ήρεμη έφυγε. Δεν ξέρεις πόσο ήρεμα μου χάραξε το αμάξι. Μου έσπασε τον καθρέφτη και αν δεν είχα βάλει τις ασφάλειες θα ήμουν στο κάτω τώρα. Τόσο ήρεμη. Τελικά είναι γυναίκα με πάθος. Θα σου πω εγώ πάθος άμα το μάθει ο Μάκης. Θα με χωρίσει. Θα μεγαλώσω το παιδί μόνη μου. Τι έπαθα, Θεέ μου, τι έπαθα. Έλα, σταμάτα τώρα η ιστορία με σε μαρτωλής. Το παιδί μόνη σου. Κοντεύει να πάει φαντάρο στο παιδί ολόκληρο μαντράχαλος, άντε. Καλά.
Εσύ δεν καταλαβαίνεις, Χριστόα, ζεις στην κοσμάρα σου. Η ειλικρίνεια είναι ο θάνατος του ζευγαριού. Τι έκανες, βρε Διονύση, τι έκανες? Άσε εδώ πώς θα τα μπαλώσω. Θα πω ότι έκανα πλάκα. Ωραία πλάκα. Ότι είμαστε παιδιά, νέοι και ψαχνόμαστε. Και με σένα στο λικαβιτό βρήκα να ψάχνομαι. Αχ, αν το μάθει ο Μάκης, θα με ψάχνετε σε κανένα χαντάκι. Μάνα που σας βγαίνει σε καθήκια, πού είναι ο Διονύσης? Μάκη, είναι εδώ. Όχι, Μάκη, σταμάτα, αγόρι μου, σταμάτα. Δεν είναι αλήθεια, είναι ψέματα. Δεν έγινε έτσι, δεν έγινε τίποτα. Πώς δεν έγινε τίποτα? Κοίταξε, ήμασταν παιδιά, ήμασταν νέοι, κάναμε πλάκα, ψαχνόμασταν. Ορίστε, μας πάσανε το αμάξι ρε Βίκη. Το φανάρι, τον καθρέφτη και μια γρατζουνιά ανά στο πλάι. Τι κάνεις εσύ εκεί? Το βαρελάκι της μπύρας είχε χαλαρώσει και το σφίγγα λίγο, κατάλαβε. Τώρα για τα μάξι τα πιτσιρίκια. Παιδιά ρε Μάκη, τώρα εντάξει, δεν έγινε έτσι. Καλά, εσύ δεν είδες τίποτα? Εγώ πού να δω, εγώ εδώ μιλούσα. Ποιος βλάκας να το έκανε? Αν το ήξερα εδώ θα ήμουνα. Θα τον είχα σπάσει το ξύλο και θα με είχαν κλείσει μέσα τώρα. Καλά, πάμε να δούμε το αμάξι μας. Αμάν ρε Βίκη, αμάν! Είναι δυνατόν να μην είδες τίποτα? Κοίταξε, εγώ είχα έρθει με το αμάξι μια χαρά, Μάκη μου. Μάκη μου, γυάλιζε το Για αμάξι. όνομα του Θεού ρε Βίκη. Εσύ δεν πας σιγά σιγά προς τη δισκογραφική. Στις 4 έχετε ραντεβού. Με αυτά και με αυτά ξέχασα το ραντεβού. Πάω. Και πού σε, αν χρειαστεί το παιδί, κάνω και το μάνατζερ. Έχει το υπόψη σου. Καλά που μου το πες. Όχι. Αυτό. Όχι, δεν είναι αυτό. Είναι αυτό. Όταν είπες ότι θα πάμε βόλτα στο Σαρονικό, φαντάστηκα ότι έχει σκάφος. Γιατί, η βάρκα σκάφος δεν είναι γερό σκαρί και έχει γερή μηχανή. Τέλος πάντων, και οι μαθητές του Χριστού ψαράδες ήτανε. Βέβαια, εκείνοι δεν είχαν μηχανή, είχαν κουπιά. Ναι, και εμείς κουπιά θα έχουμε. Και του το είπα του μαλάκα, βάλε ρε, του λέω τη μηχανή βαριέμαι, ρε, το χειμώνα μου λέει, τη μάζεψε. Αχ, δεν το πιστεύω, καταπληκτικά. Τελικά είσαι ρομαντικός τύπος και εσύ είχα παρεξηγήσει. Στο έχω ξαναπεί, το κουσούρι σου είναι ότι βγάζεις εύκολα συμπεράσματα. Φαίνεται το έχουν κουσούρι και οι φίλες σου. Λοιπόν. Είσαι καλός καραβοκύρης. Πειρατής! Δεν μένει παρά να τραγουδήσουμε. Την υπερμά... Όχι, σε παρακαλώ, άστο, δεν χρειάζεται. Ακόμα δεν ξεκινήσαμε. Να πάμε, κι αν δεν, το τραγουδάμε μαζί. Μπράβο, αγόρι μου. Μπράβο και πάλι μπράβο. Μόνο που θα πρέπει να προσέξεις. Θα σε βάλω να υπογράψεις ένα κάρο χαρτιά. Μη σε τυλίξω σε μια κόλλα χαρτί και να ξέρεις το πιο σπουδαίο είναι τα πνευματικά δικαιώματα. Τι πνευματικά δικαιώματα? Εκεί είναι το πολύ το χρήμα. Αυτό, τα πνευματικά δικαιώματα. Γι' αυτό χρειαζόμαστε ένα καλό δικηγόρο. Δικηγόρο? Αλλά επειδή δεν έχουμε δικηγόρο, θα την αναλάβω εγώ αυτή την υπόθεση. Εσύ όχι άγχος και να ηρεμήσεις. Εγώ ήρεμος είμαι, εσύ έχεις τρελαθεί εντελώς. Και Μάρκο, παιδί μου, θα ήθελα να σου ζητήσω πραγματικά συγγνώμη γιατί δεν έδειξα από την αρχή εμπιστοσύνη στο ταλέντο σου. Δεν πειράζει, πατέρα. Τώρα είμαστε εδώ, τα έχουμε ξεχάσει ήδη αυτά. Όχι, παιδί μου, πειράζει. Για φαντάσου ο πατέρα σε εφιστόδη να μην την πίστευε, ας πούμε, να μην την βοηθούσε να βγει στο τραγούδι και να τη έλεγε θα σπουδάσει φυσικομαθηματικά. Θα είχαμε τώρα εφηθόδη. Όχι, δεν θα είχαμε. Κάτσε να δούμε πρώτα τι θα γίνει όμως. Τι να γίνει. Θα κάνει ένα ωραίο CD, θα ξεκινήσει μια λαμπρή καριέρα. Πολύ εύκολα τα βλέπεις. Ναι, το μόνο που θα πρέπει να προσέξεις είναι οι πειρασμοί. Υπάρχουν πάρα πολλοί πειρασμοί σε αυτή τη δουλειά. Ναρκωτικά, γυναίκες, μακριά εσύ από αυτά. Μακριά από τις γυναίκες. Από τα ναρκωτικά, παιδί μου. Καλά, κάτσε να μ' ακούσουν πρώτα. Και 4-5 πραγματάκια χρειάζονται. Ξέρεις, δεν είναι τίποτα σπουδαίο. Αφοσίωση, δουλειά πολύ, επαγγελματισμός, έτσι. Πατέρα, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Αρκετό άγχος έχω, μ' αφήνεις μόνο μου. Σ' αφήσω μόνο σου. Νομίζεις το Φλωρινιώτη τον άφηνε ο πατέρας του μόνο του. Έτσι πήγαινε ο Φλωρινιώτης μόνος του. Τι Φλωρινιώτης και βλάκιες, τι είναι αυτά? Και τέλος πάντων, πού ξέρεις τι κάνουν όλοι οι πατεράδες των τραγουδιστών? Τα ξέρω καλά αυτά. Δεσποινής, τι θα γίνει με το ραντεβού μας, τι γίνεται? Με ποιον είπατε ότι έχετε ραντεβού? Πώς το λένε αυτό, Γιάννης Παπαδόπουλος, πώς λέγεται? Πατέρα, εγώ είχα ραντεβού. Μπορείς να μ' αφήσεις μόνο μου? Σ' αφήσω μόνος εδώ μέσα. Θα φύγω. Όχι. Άσε, θα φύγω εγώ. Μαμά, έχεις ένα λεπτό? Δεν έχω τίποτα. Είμαι μια χαρά, θα μου περάσει. Δεν έχεις εσύ, έχω όμως εγώ. Πολύ εγωίστρια είσαι τελευταία. Συγγνώμη, τι συμβαίνει? Αυτό που συμβαίνει είναι ότι όλα είναι ψέματα. Ψέματα. Τι είναι ψέματα? Αυτό με τη δισκογραφική εταιρεία. Τα παιδιά έκαναν μια πλάκα στο Μάρκο. Δεν καταλαβαίνω, τι μου λες? Δεν πήραν τηλέφωνο από καμία δισκογραφική εταιρεία. Ο Μίτσος και η Λούλη έκαναν πλάκα. Και εσύ το ήξερες? Μαζί τους ήμουν.
Και δεν έκανες τίποτα, δεν είπες τίποτα για να του σταματήσεις. Όχι, γιατί μου είχε σπάσει τα νεύρα το ύφος του Μάρκου. Ξέρω όλες και υπεράνω. Δεν υπάρχει δηλαδή ούτε ραντεβού ούτε τίποτα. Τι σου λέω. Πεινάσαι. Όχι. Απλά λέω να πάμε λίγο πιο κάτω, να ρίξουμε καμιά πετονιά, να πιάσουμε κανένα ψαράκι. Αλλά ούτε ένα μήλο. Όχι, μωρά, άστο, να μην βαρύνουμε τώρα, γιατί... Για τη λιγούρα, Σπύρο μου. Το κουπί! Το κουπί! Τη αιστεία σου! Συγγνώμη. Δεν πειράζει, έχεις το άλλο. Φάει το μήλο, πλημμένο είναι. Ποιο μήλο, ρε κορίτσι μου, ξέρεις που βρισκόμαστε τώρα? Τώρα είμαστε κατά μεσής του πελάγους. Ακυβέρνητοι. Θα έρθουν τώρα τυφώνες, καταιγίδες. Δεν μας κυβερνάνε τα κουπιά, Σπύρο. Μας κυβερνάει ο Θεός. Θεός όμως δεν έβαλε κανένα χεράκι να βοηθήσει, μόνος μου τραβούσα συνέχεια το κουπί. Φάει το μήλο, Σπύρο. Σαν τον Αδάμα, αλλά ακόμα πληρώνουμε τις αμαρτίες του. Τι είπε, Σπύρο? Λέω, ωραίο το μήλο, αλλά εμένα μου αρέσουν τα ξινά. Κράτα. Κοιτάξτε τι έφερα. Μια μέρα ο Μάρκος τα λέει ότι ο πατέρας του του αγόρασε την πρώτη του ηλεκτρική κιθάρα. Και πού είναι ο Μάρκος τώρα? Έμεινε στη δισκογραφική εταιρεία. Ήθελε να μείνει μόνος του για να νιώσει άντρας. Άντρας, Γιατί υπάρχει αντίρρηση σε αυτό? Όχι, όχι. Η Εύα θέλει να σου πει κάτι. Τι να μου πει η Εύα? Έλα, πες του. Ότι ο γιος μου είναι άντρας δεν συζητιέται. Σήκω, παιδί μου. Κοίτα, Διονύση. Ήμασταν στο κλαμπάκι και ο Μίτσος είχε την ιδέα να κάνουν μία πλάκα με τη Λούλη. Τι πλάκα να κάνουν, Πήραν τηλέφωνο το Μάρκο και του είπαν ότι είναι από το Ελληνικό Κέντρο Μουσικής. Αυτό έγινε πριν ή μετά το κανονικό τηλεφώνημα? Δεν υπάρχει κανονικό τηλεφώνημα. Η Λούλη πήρε τηλέφωνο, άλλαξε τη φωνή της και του έκλεισε ραντεβού για πλάκα. Και γελάσατε πολύ με αυτή την πλάκα που κάνατε? Δεν φανταζόμουν ότι θα τραβήξει τόσο. Δεν έχεις πολύ μεγάλη φαντασία γι' αυτό. Μπορείς όμως να παίζεις με τα όνειρα των άλλων. Δεν μπορείς να παίζεις! Εντάξει, βρε Διονύση, παιδάκια είναι. Ένα λάθος κάνανε. Εσύ στα νιάτα σου δεν έκανες λάθη? Κάποιος μου έκανε πλάκα, λέει. Ο Γιάννης ο Παπαδόπουλος είναι ο αποθηκάριος. Και αυτός δεν κλείνει ραντεβού. Μάρκο! Πότε μπαίνεις στο στούντιο? Εντάξει, μωρέ, μια επαφή είχαμε με τους ανθρώπους, δεν συμφωνήσαμε ακόμα. Άμα κάνεις συναυλίες θα με παίρνεις μαζί σου. Και εμένα για σωματοφύλακα, όχι άλλες φωτογραφίες, παρακαλώ. Παιδιά, είδα τη Βανδύ. Wow! Είδα και το Ρουβά. Wow! Σε αφίσα. Wow! Εμείς θα τα ξαναπούμε. Ναι. Έλα, αδερφέ. Μάντεψε που είμαι. Ναυαγός σε ξερονήσει. Κοντά έπεσες. Ναυαγός εδώ στο Σαλονικό είμαι. Γυρίζω γύρω-γύρω γιατί έχω μείνει με ένα κουπί. Αυτό το κακό έχει θάλασσα. Δεν μπορείς να κατέβεις κάτω να σπρώξεις. Γιατί με ένα κουπί? Γιατί πήγα να πιάσω ένα. Και έπεσε. Καλά να πάθεις. Θέλεις βαρκάδες και κουπιά μεσοπέλαγα. Καλά να πάθεις. Τι έγινε, έπαθε τίποτα ο Σπυρός? Έμεινε με τη Λουκία μεσοπέλαγα με ένα κουπί στο χέρι. Πάρ' τον και πες του ότι πάμε να τον βοηθήσουμε. Άντε, πάρ' τον. Άντε, πάμε. Από εκεί που ήμασταν από πάνω μας ανεβήκαν και στο σβέρκο. Δεν κατάλαβα. Άμα μεγαλώσει θα καταλάβεις. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πώς ήταν το ταξίδι, περιπετειώδες? Ναι, περάσαμε υπέροχα. Πολύ ωραία περάσαμε και το κυριότερο απ' όλα είναι ότι η Λουκία δεν φοβάται καθόλου τη θάλασσα. Δεν φοβάται καθόλου. Καλέ, τι να φοβηθώ. Ήτανε πολύ ωραία και πολύ αστεία. Με ένα κουπί και κάναμε γύρω. Να το ξανακάνουμε. Αυτή είναι τελείως τρελή. Ευτυχώς είχε καλό καιρό. Ναι, να σε πάω σπίτι. Γεια σας. Γεια σου, Λουκία μου, θα σε δω στο σχολείο. Αυτή είναι χειρότερη από τη μάνα σου. Βρε Διονύση. Παιδιά, με τη Λουκία ταιριάζουμε πάρα πολύ. Τι σημαίνει αυτό? Παντρευόμαστε. Πάντα τον πείραζε η θάλασσα. Είναι χάλια, σας λέω.
Κοιμήθηκε πάλι στη σκηνή για να τιμωρήσει, λέει, τον εαυτό του που είναι τόσο αφελής. Έχω κάτι ιδέες ώρες-ώρες. Για πλάκα το κάναμε. Πολύ χοντρή πλάκα όμως. Καλά, πώς το τη βίδωσα με την κιθάρα. Του αρέσει μωρέ, γιατί έπαιζε και η μαμά του και τραγουδούσαν μαζί. Έτσι, Λοιπόν, αφού δεν το τηλεφώνησαν από καμία δισκογραφική εταιρεία, θα τραγουδήσει για μας. Θα οργανώσουμε συναυλία. Πού? Εδώ στο σχολείο. Εδώ στο σχολείο. Θα έρθει όμως. Δεν χρειάζεται να το πούμε. Απλά θα το ανακοινώσουμε. Το βρήκα. Θα είναι μια συναυλία που θα μαζέψουμε λεφτά για την εκδρομή μας στο τέλος της χρονιάς. Να σου πω εσύ, έχεις αρχίσει τώρα τελευταία να σκέφτεσαι ή εμένα μου φαίνεται? Άντε ρε πλάκα, χιούμορ. Πρόσεξε καλά, γιατί έχω μαζί μου σπρέι για τους βιαστές, Σιγά καημένη, την όρεξή σου είχα και εγώ και οι βιαστές. Ελένη, λυπάμαι. Αυτή η βλακεία έγινε πριν από 20 χρόνια και σε βεβαιώνω ότι το μετάνιωσα την ίδια εκείνη στιγμή. Δεν σου είπα τίποτα γιατί ήταν μια βλακεία. Μα δεν είναι εκεί το θέμα. Το θέμα είναι ότι με κορόιδευες, μου το έκρυβες τόσα χρόνια. Είναι απίστευτο. Τι να σου έλεγα όταν γίνεσαι έτσι? Έπειτα, για να ζητάς ειλικρίνεια από τον άλλον, πρέπει να αντέχεις και τις συνέπειες. Ναι, και εσύ όταν κάνεις κάτι πρέπει να αντέχεις τις συνέπειες. Ωραίες φίλες και κουμπάρες. Εσείς πια το τηρήσατε κατά γράμμα το κουμπάρο στην κουμπάρα. Εγώ θα σε αγαπάω ό,τι και να μου πεις. Ό,τι και να κάνεις. Και θα είσαι πάντα για μένα η καλύτερη μου φίλη. Ξέρω ότι μου έρχεται να σηκωθώ να φύγω. Το έχεις αυτό. Όταν βρεις το πολύ σκούρα, σηκώνεσαι και φεύγεις. Μην το κάνεις. Σιγά μη φύγω, εδώ θα κάτσω μπάστακας. Αφού σας αγαπάω, βρε, και τους δυο. Ορίστε. Μαμά. Ναι. Θέλουμε να ετοιμάσουμε μια συναυλία. Για να μαζέψουμε λεφτά για την εκδρομή μας την Άνοιξη. Για να παίξει ο Μάρκος δηλαδή. Μάλιστα. Μια συναυλία στο σχολείο δεν είναι κακή ιδέα. Τι λες κι εσύ ως υποδιευθύντρια? Ναι, αν την εγκρίνεις εσύ δεν το συζητάω. Να μην φανεί όμως ότι την ξεκίνησαν τα παιδιά. Ωραία. Να βάλουμε μπροστά τον Αλέξη, να την προτείνει εκείνος ως διευθυντής. Να έχει άλλο κύρος, Αφήστε το σε μένα. Άντε, συντάξει σας τώρα. Θα σου περάσει. Μου πέρασε ήδη. Φαγώθηκε να παντρευτεί τη Θεούσα. Ωραία θα περνάτε, ρε. Θα πηγαίνετε όρθρους, εσπερινούς, κόλληβα, ψυχοσάββατα. Καλά, ρε. Θα παντρευτείς την Καλόγρια. Δεν είναι Καλόγρια, κύριε Μάκη, είναι καθηγήτρια, σαν την κυρία σου. Εσύ στην αρχή μας έκανες το δύσκολο. Τώρα κάνω τον εύκολο. Να σας πω, πριν που δεν ήμουν παντρεμένος, λέγατε γεροντοπαλίκαρο, ιδιότροπο. Τώρα που αποφάσισα να παντρευτώ, γιατί παντρεύεσαι? Δεν κατάλαβα. Θέλετε να μου σπάσετε τα νεύρα? Βρε αγόρι που δεν. Μίλα ρε Μάκη κι εσύ. Τι να του πω, φταίτε κι εσείς τώρα. Του κλείνετε ραντεβού στα τυφλά και μετά ζητάτε και τα ρέστα. Εμείς φταίμε. Η δικιά σου και η δικιά μου. Αυτές είχαν τη φαϊνή ιδέα. Καλά, ρε. Θα παντρευτείς μια άγνωστη. Όλες οι γυναίκες άγνωστοι. Γιατί εμείς τις δικές μας άποψεις ξέρουμε. Βρε Σπύρο, βρε αγόρι, εδώ δεν είναι Las Vegas. Θα παντρευτείς μια γυναίκα επειδή την πήγες βαρκάδα και έχασες και το κουπί. Να σου πω, Διονύση μου, δεν είμαι 30 χρονών, εντάξει. Δεν είμαι η Μέλισσα που τρέχει από λουλούδι σε λουλούδι. Κουράστηκα με τις γκόμενες. Έχω παρεθεί να είμαι συνέχεια μόνος. Εγώ προτείνω να πάτε μήνα του Μέλιτος ή Τίνο ή στην Παναγία του Σουμπελά. Και ο Άγιος Ραφαήλ στη Μυτιλήνη ωραίος προορισμός είναι. Εμένα μ' αρέσει. Καλά, ρε. Δοκίμασέ την πρώτα. Εσύ ούτε φέτα δεν αγοράζεις χωρίς να τη δοκιμάσεις. Πήγαινε την αναβράδυ στο Λυκαβητό, να δείτε τα αστέρια, να το παίξετε σκύψε ευλογημένη. Μάκη μου, δεν αρέσει σε όλες τις γυναίκες να πηγαίνουν στο Λυκαβητό σαν τη δικιά σου. Πέστε ρε Διονύση, πέστε εσύ που τα ξέρεις καλύτερα. Σβόλιασε. Τι είπες? Εσύ τι άκουσες? Διονύση, τι είπε ο Σπύρος? Τι είπε ο Σπύρος? Δεν άκουσες τι είπε? Αυτό μια μαλακία είπαμε. Πειράχτηκε που του κάνουμε πλάκα τώρα και είπε και μια μαλακία. Η Βίκη ήτανε. Πού? Στο Λυκαβητό, λέω, η Βίκη ήτανε. Ποια Βίκη, Μάκη, ποια θυμάται τώρα τι έγινε πριν από 20 χρόνια. Πριν από 20 χρόνια, η κοπέλα μου ήτανε, ρε. Γι' αυτό οι πλακίτσες γύρω από το Μάκη, τα κέρατα της φωτογραφίας. Γελάγατε όλοι με το Μάκη, Ποιος γέλαγε ρε Μάκη μαζί σου, τι είναι αυτά που λες τώρα, δεν έγινε τίποτα σου λέω. Διονύση, πρέπει να ξέρω. Παιδικές βλακίες είναι αυτές ρε Μάκη. Και η ειλικρίνεια μεταξύ φίλων, ρε. Η ειλικρίνεια μας έφτασε εδώ που φτάσαμε. Ελάτε παιδιά να κάνουμε καμία δουλειά, το παραξηλώσαμε. Σωστά, το παραξηλώσαμε. Σταμάτα ρε, να το χτυπάς, τα άσπρισες. Γιολάντα, ο αδερφός μου κοιτάζει κάπως παράξενα τελευταία. Λες και με σάντουιτς με μορταδέλα. Μου φαίνεται ότι κάποια γουστάρει από εδώ μέσα. Ελπίζω όχι εμένα, γιατί δεν τον πάω. Βασικά, πώς να το πω. Δεν θέλω σχέση αυτόν τον καιρό, καταλαβαίνεις. Εντάξει, και ο αδερφός μου είναι δηλός, δεν πρόκειται να σου πει τίποτα. Οι άλλοι τον βάζουν. Ποιοι άλλοι, ο Θανάσης και οι υπόλοιποι? Έτσι κατάλαβα. Καλά, μεγάλε, είναι τρελή για σένα. Κοίτα πώς σε κοιτάζει.
Με δουλεύεις. Καμία δεν είναι τρελή για μένα. Έχεις αυτό το κάτι που την τρελαίνει. Τι σου είπε πριν? Ότι αυτή η μπλούζα με αυτό το παντελόν δεν ταιριάζουν και να αλλάξω χτένισμα. Αυτό είναι. Αν μια γυναίκα θέλει να σε αλλάξει, πάει να πει ότι σε αγαπάει. Λέτε. Και βέβαια. Καλά, αν δεν σε ενοχλεί, πάω να της πω να σε αφήσει ήσυχο. Όχι, έλα εδώ. Μ' αφήνουμε μόνο μου. Ηρέμησε, δεν σε αφήνουμε μόνο σου. Είμαστε κοντά σου. Μάρκο, έλα εδώ. Το βλέπεις αυτό? Ναι. Ποιος θα τραγουδήσει? Ο διευθυντής ελπίζει να βοηθήσεις εσύ. Δεν έχουμε βρει ακόμα καλλιτέχνες, αλλά αν το αναλάβεις θα είναι χαρά μας. Εγώ? Εσύ, αγόρι μου. Το ξέρω βέβαια ότι μια συναυλία είναι μεγάλη δουλειά, αλλά αν δεν μπορείς, εντάξει. Θα καλέσουμε τους Red Hot Chili Peppers. Εντάξει. Θα το αναλάβω εγώ. Ωραία. Θα γράψω και τραγούδι για το σχολείο. Βάου! Αυτό να κάνει. Ενθουσιάστηκε. Θα συνθέσει και τραγούδι για το σχολείο. Ωραία. Όλα καλά. Μόνο ένα πράγμα θα ήθελα να σε παρακαλέσω. Αυτό που πραγματικά με ενδιαφέρει είναι να μην καταλάβει τίποτα ο Μάκης. Δεν του έχω πει τίποτα, γιατί ήταν μια βλακεία. Και ο Μάκης είναι πολύ ευαίσθητος, πολύ ευάλωτος. Ο Μάκης. Ο Μάκης. Κι εγώ δεν θα ήθελα με τίποτα στον κόσμο να τον στεναχωρήσω. Το Μάκη. Το Μάκη. Δεν θέλω να τον χάσω για μια νεανική χαζομάρα. Πάντα για το Μάκη μιλάμε, Για το Μάκη. Γεια. Μάκη. Μάκη, τι κάνεις εσύ εδώ? Ήρθα να σου πω αν θέλεις να πάμε να φάμε έξω οι δυο μας. Ναι, Εσύ κι εγώ. να πάμε. Έχουμε καιρό να βγούμε έξω οι δυο μας. Ναι. Να φάμε. Θέλεις κινέζικο? Να πάμε στο κινέζικο. Αλλά πρόσεξε, δεν θα φας με ξυλάκια να με κάνεις ρεζίλη, εντάξει? Άμα δεν φάω με ξυλάκια δεν έχει γούστο. Έλα και σου υπόσχομαι θα γελάσεις. Κινέζικο λοιπόν. Να με δεις εμένα να κάνω τον Κινέζο, τέλεια τον κάνω. Καλά, η δική σου είναι ακόμα ερωτευμένη. Καταπληκτικό. Ναι, πολύ. Όλη η παρέα είναι εκεί, κάθε μέρα είναι γιορτή. Στα εύκολα, στα δύσκολα, στα ξαφνικά διαγωνίσματα. Μες στην τάξη ησυχία, να μιλήσεις αμαρτία. Κι άμα κάνεις και σκονάκι, θα σε πάνε στο λυκειάρχη. Λοιπόν, αυτό με το ξαφνικά διαγωνίσματα είναι... πρέπει να το φτιάξεις. Θα το φτιάξω. Πάντως είναι πολύ ωραίο. Κανένα σχολείο δεν έχει το δικό του τραγούδι. Καλό είναι, μωρέ. Μάρκο, σου είπα ότι λυπάμαι πραγματικά για ό,τι έγινε. Λυπάμαι πολύ. Δεν πειράζει. Εγώ είμαι ο βλάκας που το έχαψα. Έτσι κι αλλιώς, ποιος θα το πίστευε ότι εγώ με μια κιθάρα θα κάνω CD. Θα κάνεις. Στην ώρα σου. Λοιπόν, πρόσεξα αυτό το στιχάκι που σου κάνει, είναι πάρα πολύ ωραίο. Το άμα κάνεις και σκονάκι θα σε πας στο λυκειάρχη, αλλά μήπως πρέπει να συμπληρώσεις, άμα βγεις πρώτος, πού θα σε πάνε? Κάτσε να βγω πρώτος και βλέπουμε. Θα είσαι ο πρώτος που έγραψε ύμνο για σχολείο. Ναι. Ναι. Να σου πω και μ' αρέσει πολύ και αυτός ο ρυθμός που έχεις βάλει, το 5-8. 4-8 είναι. 4 είναι, καλά δεν θα τσακωθούμε τώρα για ένα 8. Και ενορχιστρωτικά πώς το βλέπεις, να είναι φορτωμένο έτσι σαν συμφωνικό ή 3-4 οργανάκια? 3-4 οργανάκια. Μπούζουκο μπαγλαμά θα βάλεις? Τι λέει ρε πατέρα, τι μπούζουκο μπαγλαμά. Ροκ μπάντα είναι. Ροκ μπάντα, ναι. Ωραία. Κοίταξε, μάζεψε τη σκηνή να πάμε για φαγητό και μετά να συνοηθούμε για το ρεφρέν. Σημασία έχει το τραγούδι, το ρεφρέν, Σε βοηθάω εγώ, ναι. Ναι. Από πού να αρχίσω? Απ' τη σαλάτα να αρχίσεις εσύ. Άσε, θα βοηθήσω εγώ εδώ, πήγαινε. Όχι, βοηθάω εγώ εδώ. Δεν βοηθάς. Όχι, βοηθάω. Αν δεν βοηθάς, έτσι. Βοηθάει. Πήγαινε, παιδί μου, να φτιάξει σαλάτα εσύ. Πήγαινε να φτιάξει σαλάτα. Βοηθάει. Γεια σας. Είναι εδώ η Φιφή. Εδώ είναι. Φίφη! Γεια. Ήρθα να σου πω, αν θέλεις, να πάμε μια βόλτα στην πλατεία. Αχ, δεν μπορώ, ετοιμαζόμαστε για φαγητό. Τι φαγητό έχετε? Μακαρόνια. Εντάξει. Μήπως θες να κάτσεις να... Θεέ μου. Ήρθε.
ήρθα. Αχ, γαμώ! Συγγνώμη, χίλια συγγνώμη, Λουκία. Συγγνώμη, με τρόμαξες. Δεν με περίμενες, εσύ με κάλεσες. Ήρθα κατευθείαν από τον Ισπερινό. Ναι. Λουκία, θέλω να σου προτείνω κάτι. Να πάμε για ψάρεμα, ευχαριστώ, δεν θα πάρω. Όχι. Κοίταξε. Με βάση την αυτήν, διότι έτσι ήθιστε, διότι... Περίμενε. Πάρ' το. Άνοιξε το. Θεέ μου, Παναγιά μου μεγαλόχαρη, μα αυτό είναι... Τι είναι αυτό, Σπύρο? Τι είναι, ρε Λουκία, δαχτυλίδι είναι. Λοιπόν, εγώ έχω ένα πολύ μικρό σπιτάκι, δηλαδή τι έχει, ένα σαλόνι, ένα δωματιάκι, μια κουζινίτσα και αποφάσισα να αγοράσω ένα μεγαλύτερο, να είναι εδώ κοντά στην πυραρία, θα είναι και κοντά στο κατηχητικό και θα είμαστε και οι δυο μαζί, εγώ και εσύ. Εσύ κι εγώ. Δεν λέω, βέβαια, το σπίτι πολύ καλό είναι και το δαχτυλίδι είναι ωραιότατο. Αλλά ο γάμος είναι κάτι πολύ αίρο. Γιατί ρε Λουκία, είπα εγώ το αντίθετο. Μόνοι εσύ, μόνος εγώ, να γίνουμε μαζί, απλά μαθηματικά. Ο γάμος δεν είναι μόνο απλά μαθηματικά, Σπύρο. Είναι και τα άλλα, τα δύσκολα. Που είναι? Ο γάμος θέλει, πώς να σου το πω, θέλει έρωτα. Λουκία, Λουκία, θεούσα γυναίκα. Ακριβώς όπως το είπες, γυναίκα. Εγώ ψάχνω ένα αληθινό, βαθύ συναίσθημα. Νιώθεις έτσι εσύ για μένα, Σπύρο? Κοίτα να δεις, για να πας βαθιά, χρειάζεται χρόνος. Για να βρεις την αγάπη, την κατανόηση, ένα πιάτο ζεστό φαΐ. Καλά, μην το συζητήσουμε αυτό, έχω κάτι σπεσιαλιτέ. Δεν λειτουργεί μόνο με τη σπεσιαλιτέ ο γάμος, Σπύρο. Τα πράγματα λειτουργούν όπως θέλουμε εμείς. Τι άλλο θέλεις? Εγώ αυτό που θέλω, Σπύρο, είναι ένας αγνός και αληθινός έρωτας. Ξέρω, είναι δύσκολο να το βρεις, αλλά αυτό θέλω. Ντε και καλά. Ντε και καλά. Αύριο είπαν ότι θα βρέξει. Βρε, δεν πάει να χιονίσει. Μπας και του μάσπρη μέρα. Εσείς βλέπετε αυτό που βλέπω? Ρε, ο Ρούλης με τη Φίφη. Τι κάνει αυτός εδώ? Τον αλήτη. Πάντα μου έρχεται να κλάψω σε αυτό το σημείο. Να έχεις δει πολλές φορές αυτή την ταινία? Πολλές. Αλλά κάθε φορά μου αρέσει περισσότερο. Τα είπαμε αυτά. Ο Θανάσης σου είπε ψέματα. Και εμείς πρέπει να τον εκδικηθούμε. Κοντρέ, είσαι για έναν αγώνα? Όχι, βλέπουμε την ταινία. Και θα μας αφήσει χωρίς θερματοφύλακα? Δεν μπορεί να σας λέει, βλέπετε ταινία. Άντε, πηγαίνετε. Αφήστε μας μόνους. Πάμε, ρε. Μην παίρνουμε και πολύ θάρρος, Άντε, βλέπε. Τρώγε. Είδα τους 300 δηλαδή χθες. Είχα πάθει πλάκα. Παναγιώτη, το βρήκα, ρε. Το κουπλέ θα το λέω μόνος μου και το ρεφρέν όλοι μαζί. Λοιπόν, παιδιά, ελάτε, ετοίμασα το τραγούδι. Ελάτε να ακούσετε τους στίχους και τη μελωδία. Είστε έτοιμοι? Ναι! Να κάνουμε εμείς το χορευτικό. Να το κάνετε. Όλη η παρέα είναι εκεί, κάθε μέρα είναι γιορτή. Όπα, φίλε, να σου πω. Σαν τη Φαραντούρη θα το λες. Καλά, θα το λέω αλλιώς. Στα εύκολα, στα δύσκολα, στα ξαφνικά διαγωνίσματα. Να σου πω, βρε παιδάκι μου, αυτό με το ξαφνικά διαγωνίσματα είπαμε δεν είναι ωραίο. Ωραία, δεν είναι ωραίο, θα το λέω και αυτό αλλιώς. Μες στην τάξη ησυχία, να μιλήσεις αμαρτία κι άμα κάνεις και σκονάκι. Και άμα κάνεις και σκονάκι, τι? Εντάξει, παρασύρθηκα. Φυσικό είναι. Θα σε παν στο Λύκειάρχη. Τώρα τελείωσα. Όλη η παρέα είναι εκεί, κάθε μέρα είναι γιορτή. Στη χαρά, στη στεναχώρια
εντάξει ησυχία, να μιλήσεις αμαρτία. Κι άμα κάνεις και σκονάκι, θα έχεις πιάσει την ουσία. Πρωτολύκειο το λένε, κι άμα φύγουν όλοι κλαίνε. Μην ακούτε που γκρινιάζω, τα μαθητικά τα χρόνια δεν τα αλλάζω. Ακούς το κομμάτι, πολύ καλύτερο. Με άκουσε γι' αυτό, δεν ήταν έτσι? Καλά, μου τα λες μετά. Όχι, γιατί ενορχιστρωτικά δεν έχει καμία σχέση. Είναι άλλο κομμάτι αυτό, δεν είναι? Άσε βρε Διονύση να ακούσουμε το παιδί τώρα. Τα μαθητικά τα χρόνια δεν τα αλλάζω. Εσύ, πολύ καλός είναι αυτός. Δεν του το είχα. Έλα κύριε Φιγένη, άσε με, ζω τον ερωτά μου. Τώρα το θυμήθηκες. Διοδρανία παρακάτω, κάθισε ένα πρωί και μου έκλεισε το μάτι μια κόλαση σωστή. Τι έγινε ρε, δεν σου αρέσει? Γιατί χασμουριέσαι? Δεν χασμουριέμαι ρε, χαλαρώνω. Και από τότε δεν με νοιάζει να ξυπνάω τόσο πρωί. Πρωτολύκειο το λένε. Ωραίο πρόγραμμα. Πληρώσαμε λεφτά γι' αυτό? Εγώ πλήρωσα, εσύ πλήρωσες? Δεν είναι και καμιά λουλουδού εδώ να... Μην το ξαναπείς αυτό, με ξέρουν εδώ. Κοίταζε πάνω. Δεν τα αλλάζω. Πρωτολύκειο το λένε, κι άμα φύγουν όλοι κλαίνε. Άρε τι ωραία που ήταν τα μαθητικά τα χρόνια. Σε ποιο σχολείο πήγες? Σε κανένα. Έχω βγάλει το μεγάλο σχολείο της ζωής. Δεν τα αλλάζω. Καταπληκτικά ήτανε, μπράβο. Μπράβο, υπέροχα. Τέλεια, τέλεια. Και τι καλά που τα οργάνωσες. Ναι. Μπράβο. Ξεδώσαμε λιγάκι, βρε παιδάκι μου. Α, εγώ πάω να μαγειρέψω για το τραπέζι της χαράς. Άσε, δεν θέλω να πεθάνω πάνω στο γλέντι. Έλα. Μάρκο, είναι ένας φάκελος για σένα από δισκογραφική εταιρεία. Αρχίσαν πάλι τις πλάκες. Όχι, δεν είναι πλάκα. Αγαπητέ κύριε Μαυροτσού, καλέ, ακούσαμε την ενδιαφέρουσα δουλειά σας. Σας ευχαριστούμε, αλλά σας πληροφορούμε ότι προς το παρόν δεν είναι στις επιλογές του προγράμματός μας. Δεν πειράζει, αγόρι μου. Να ακούς εμένα. Θα γίνεις πολύ μεγάλος συνθέτης και πολύ μεγάλος τραγουδιστής. Κι εγώ, άμα θες, λέω να μείνω εδώ απόψε, όπως παλιά. Εσένα κανονικά, αν και δεν θα έπρεπε να σου μιλάω. Μπαμπά, μπορεί ο Μίτσος να μείνει εδώ απόψε όπως παλιά? Αν είναι να κοιμηθείτε, να μείνει. Άμα είναι να γκρεμίσει το σπίτι, να τσακιστεί ο Μίτσος. Όχι, εκεί θα τα βγάλουμε, εκεί. Όπως παλιά. Ναι. Στον πόη είμαι κανονικός προς το ψηλός. 1,71. Ναι. Ναι, είμαι. Κοιτάξτε να δείτε, μου αρέσουν πολύ τα σπορ, μου αρέσει το ποδόσφαιρο, το τένις. Είμαι πολύ καλός μάγειρας, γυμνάζομαι πολύ, έχω ωραίους κοιλιακούς. Ναι. Καλά, μην μιλήσω για επαγγελματική δραστηριότητα, επιχειρηματίας με τα όλα του, ναι. Το ωράριο το καθαρίζουν οι πελάτες. Ναι. Οι πελάτες το καθαρίζουν. Έχεις το τηλέφωνο αυτό του χαμένου του Σπύρου? Ναι. Διονύσης, μαμά, Νίνο, Πετρέλη, Ρουβάς, Σπύρος. Ναι, οι πελάτες το καθορίζουν. Όποτε φύγει ο τελευταίος πελάτης, φεύγω και εγώ. Τι να σας κάνω? Συγγνώμη, πρέπει να σας αφήσω γιατί έχω άλλη γραμμή. Παρακαλώ. Ναι, εγώ είμαι που έβαλα την αγγελία. Τι να σας πω τώρα. Είμαι ένας άνθρωπος έτσι με κορμί σπαθάτο. Ψιλομέτριος, 1,71 και βάλε. Ναι. Παρακαλώ. Ετών. Είμαι 40 χρονών. Εσείς, πείτε μου για σας, εσείς. Χήρα. Με μία κόρη. Α, έχετε και κόρη. Ναι, και 2 εγγονές. Α, έχετε και εγγονές. Φαντάζομαι θα είναι μικρές οι εγγονές, γιατί η φωνή σας είναι πολύ νεανική. Είναι 11 και 17 ετών. Αλλά κι εσείς από ό,τι μαθαίνω είστε πολύ νέος. Κάνετε και βαρκάδα. Με ένα κουπί, Α, έτσι, κυρίες μου,
πάρω κανένα βρασμένο κουπίκι και σας περιλάβω και τις τρεις. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Ένιωσες όμως και θα βρω μια γυναίκα που θα αξίζει όσο εσείς οι τρεις. Να δούμε. Ναι, καλά, θα δείτε, θα δείτε. Τελικά μεγάλη η μουσική κάνει τις γκόμενες κοτούλες. Τις είδες πως σε κοιτάγαν όλες. Σκέψου ρε, εσύ τι τραβάνε όλοι αυτοί. Σάκη Ζουρβάς, Ενρίκε Ιγκλέσιας, Κάτμαν, Βας. Καλά, μου υπάρχει τέτοια προοπτική να μάθω κι εγώ κιθάρα. Δεν είναι δύσκολο. Σκάστε πια, λυσάξατε. Γκόμενες και γκόμενες. Κοιμόμαστε. Ρέση, μην τη βαράς την κιθάρα, δεν είναι τύμπανα. Η κιθάρα θέλει απαλά. Να τις παίζεις στις χορδούλες. Ρε μεγάλε, θα μου μάθεις και εμένα. 2-3 μαθήματα θέλω, έτσι για γκομενοπαγίδα. Εσύ, αγόρι μου, έχεις τον κομμένο διώχτη μέσα σου. Ό,τι κι αν παίξεις. Και σκάσε γιατί θέλω να κοιμηθώ. Ρε βούλος το που θα μας πεις και τι θα κάνουμε. Να σου πω μικρέ, λίγο σεβασμό στους μεγαλύτερους, εντάξει. Θύε Μίτσο, βρωμάς. Ό,τι κι αν κάνεις, πλήσου πρώτα και μετά χτύπησε γκόμενα. Άμα έρθω εκεί θα σου πω εγώ, Σε φοβηθήκαμε. Έλα, βουλώστε το. Καληνύχτα. Άντε, στο κρεβάτι σου. Καληνύχτα. Να κλάνεις όλη νύχτα. Εύα, να σου πω. Τι σκατά κάνεις εδώ, ρε. Ήρθα να ρωτήσω την Εύα μια απορία που είχα. Και σε ξαναρωτάω. Τι σκατά κάνεις εδώ, ρε. Ωραία ρε φίλε, μου αρέσει η κοπέλα και είπα μιας και βρέθηκα σπίτι τέτοια ώρα να το συζητήσω μαζί της. Μαζί μου ρε θα το συζητήσεις. Κι εγώ ηλίθιος που νόμιζε ότι ήρθες σπίτι να μείνουμε για να τα ξαναβρούμε. Γιατί ρε δεν τα ξαναβρήκαμε. Θα σου δείξω εγώ τι ξαναβρήκαμε, καραγκιόζη. Έλα έξω ρε. Κρύψου, καραγκιόζη. Δεν ξέρω, κρύψου. Αυτός φταίει! Εγώ μια απορία είχα! Τι κάνετε εδώ μέσα εσείς! Πίσω από το παραβάν συγκεκριμένα! Σκάστε, μην πει μέσα ο μπαμπάς και γίνει χαμός! Πού να ξέρω ότι κοιμάσαι γυμνή! Τι σημαίνει, τι φωνές αυτές. Μάρκο, τι κάνεις, εσύ πίσω, τι. Με τα σόβρακα, τι κάνετε εδώ. Εσύ γιατί είσαι ξεβράκωτη. Μπαμπά, σε παρακαλώ πάρα πολύ, ηρέμησε και άσε με να σου εξηγήσει. Ήταν κρυμμένη πίσω από το παραβάν! Με κοίταζα που ξεντινόμουν! Δεν το πιστεύω, δεν τρέπεστε, βρε! Όχι, δεν έγινε έτσι ακριβώς, κύριε Διόνυση. Έξω, άσε με, Ελένη μου. Είμαι πάρα πολύ ήρεμος. Κοίταξε να ηρεμήσεις, εσύ να ηρεμήσεις! Μαμά, εγώ ένα έχω να σου πω. Εγώ με αυτούς εδώ μέσα δεν μένω! Ηρέμησε, παιδί μου, κι εσύ! Όχι, Παναγία μου. Έξω εσείς, έξω λίγο. Μακριά από την πόρτα! Γελί, καραγκιόζδες, εσένα θα τα πω όλα στον πατέρα σου. Στον μπαμπά πείτε τα, στη μαμά μου μόνο μην πείτε τίποτα. Τετιμπόιδες, μπανιστηρτζίδες, σας κάνω εγώ να σας κοπεί όρεξη να βλέπετε οτιδήποτε. Κρυαντούς, διπλές προπονήσεις και 5 χιλιόμετρα τροχάδιν. Πριν ή μετά το σχολείο? Και πριν και μετά. Τόσο πολύ? Τσαξίτε! Εντάξει, βρε κοριτσάκι μου, ηρέμησε, δεν έγινε τίποτα. Μαμά, τι ήταν αυτό? Αυτό ήταν τρέλες της εφηβείας. Τα αγόρια δεν μπορούν να διαχειριστούν τις ορμονικές αλλαγές και κάνουν βλακίες. Αλλά θα το καταλάβουν και θα ζητήσουν συγγνώμη. Εγώ φταίω που διοργάνωσα συναυλία γιατί είχε πληγωθεί ο ηλίθιος με τις ορμονικές αλλαγές. Τι έκανες, λέει? Διοργάνωσα με τον άλλο τον ηλίθιο τη συναυλία στο σχολείο για να νιώσεις καλά εσύ. Όχι ο Αλέξης, ο διευθυντής ήθελε. Και αν θες να ξέρεις, τα κορίτσια λένε για σένα και από φωνή κορμάρα. Σιγά την κορμάρα. Έτσι λένε. Έτσι λένε! Μωρέ, άντε από εδώ, μωρέ! Μα του άξιζε. Ούτε τα κορίτσια μπορείτε να διαχειριστείτε τις ορμονικές σας αλλαγές. Στα κρεβάτια σας και μην ακούσω κύχ.
στην πηγαία βλακεία. Τη λέμε ορμονικές αλλαγές εδώ μέσα. Δεν χρειάζεται να φύγεις από τον μπαμπάκα σου, φεύγω εγώ. Τώρα που έχουν πάει κι όλοι στην αγορά για ψώνια, είναι ευκαιρία να μην έχουμε και ερωτήσεις. Ούτε εσύ χρειάζεται να φύγεις από τη μαμάκα σου. Δεν μένω στο ίδιο σπίτι με ένα ματάκια. Ούτε κι εγώ μένω στο ίδιο σπίτι με μία που κάνει άσχημες πλάκες και με κάνει ρεζίλη σε όλο το σχολείο. Εμένα περίμενες ρε να γίνεις ρεζίλη. Έχεις πρόβλημα μαζί μου. Ναι, έχω πρόβλημα όταν δεν είμαι άνετα μέσα στο σπίτι μου. Γιατί νομίζεις ότι εγώ είμαι άνετα στο δικό μου το σπίτι και εσύ τα άρχισες όλα. Εγώ δεν μπαίνω βγαίνω νυχτιάτικα στα ξένα δωμάτια. Δεν κατάλαβα. Είπα, δεν μπαίνω βγαίνω νυχτιάτικα στα ξένα δωμάτια. Μάρκο! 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 Μάρκο, μίλα μου! Μάρκο! Τι έγινε? Έπεσα από τις σκάλες. Α! Πώς αισθάνεσαι? Κουνάς χέρια, πόδια? Ναι, αυτά τα κουνάω. Το κεφάλι μου το σπάσα όμως. Αχ, Μάρκο, συγγνώμη. Συγγνώμη. Δεν πειράζει, ρε Βάκη. Εγώ συγγνώμη. Ξέρεις, ακολούθησα χθες το Μίτσο για να μην μπει στο δωμάτιό σου. Γι' αυτό ήμουν κι εγώ εκεί. Κι εγώ συγγνώμη. Δεν σου είπα τίποτα για την πλάκα, γιατί δεν ήθελα να είμαι το καρφί της παρέας. Εσείς είστε μια παρέα που γνωρίζεστε από μωρά παιδιά. Εγώ δεν ξέρω πώς να το χειριστώ. Εντάξει, δεν πειράζει. Έτσι κι αλλιώς κι εμείς πρέπει να συνηθίσουμε να έχουμε μια τόσο όμορφη αδερφή μες στο σπίτι. Άντε βρε βλάκα. Σήκω να δούμε αν μπορείς να περπατήσεις. Έλα. Νιώθω ήδη πολύ καλύτερα. Να πάμε τις βαλίτσες πάνω. Να τις πάμε? Να τις πάμε. Να τις πάμε τότε. Καλά, συγγνώμη. Ένα σάκο της προκοπής δεν έχεις. Έτσι θα μετακόμιζες. Και τι έχει ο σάκος μου? Έχει χειροδάκια. Είναι σάκος του τεμπέλη. Χάλια είναι. Φτάσαμε. Ελπίζω αυτή τη φορά να είσαι σίγουρο. Κάτι παραπάνω από σίγουρος. Βγάλ' το. Καλά, τώρα τα έχω πάρει στο κρανίο. Κάτσε ρε παιδί μου, εδώ είναι. Απλώς έχουν χτιστεί τώρα πολυκατοικίες. Εδώ είναι το ρέμα, τα βατράχια, τα νερά, εδώ ήταν. Εσένα σε παρέσυρε το ρέμα, εγώ δεν έχω ξανάρθει ποτέ εδώ. Και όπως ήμουν σίγουρος, δεν μπορεί δηλαδή να. Πάμε. Βρέκα σου. Και βέβαια ήταν εδώ. Πλάκα σου κάνω. Και θέλω να μου πεις που ακριβώς είχαμε παρκάρει. Είχαμε παρκάρει ακριβώς εδώ που έχουμε παρκάρει τώρα. Αυτό που πρέπει να σου θυμίσω είναι τι κάναμε μες στο αυτοκίνητο. Είχε γίνει ένας χαμός. Για μια στιγμή. Τι είναι πάλι? Τώρα που το ξανασκέφτομαι, όταν σου είπα πριν ότι δεν είναι εδώ, αμφέβαλες, που σημαίνει ότι έχεις έρθει και με άλλες εδώ. Ναι, έχω φέρει και όλη τη γειτονιά. Ναι. Τι είμαι ο Αλέξης, είμαι. Ο Αλέξης τα έκανε αυτά. Άντε τώρα μην αρχίσω και ρωτάω τι κάνατε με τον Αλέξη όταν βγαίνατε. Τι να κάναμε, μωρέ, παιδιά ήμασταν, ψαχνόμασταν. Ψαχνόσταν, αλλά πώς βρήκατε και τίποτα. Όλο και κάτι βρήκαμε. Τι βρήκατε? Βρε Διονύση, βρε Διονύση. Τι βρήκατε? Βρε Διονύση.